Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ξέρω, έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βιντεάκι. Δεν πειράζει, γυρίσαμε δυναμικά. Πάμε στη συνέχεια του βίντεο. Είμαι ο Καρφίτσας, κάνε ένα like και ένα follow γιατί το χρειάζομαι πάρα πολύ και για να μην χάνεις τα βιντεάκια μας. Στόχος είναι για αρχή να πετύχουμε τους 400 subscribers που είμαστε πάρα πολύ κοντά για να γίνει ένα unboxing σε κάτι. Ξέρω. Το βίντεο αυτό που σας αρέσει κιόλας γιατί ανέβασα και post ποιος θέλει να κάνω βίντεο σχολιασμού, δεν είναι για το GL Show. Συγγνώμη σε όποιους αρέσει να σχολιάζω το GL Show, αλλά βαρέθηκαμε. Νομίζω κι εσείς λίγο ψιλοβαρέθηκατε. Μην νομίζετε, θα βγάλουν κι άλλα βιντεάκια η GL Show και θα τους ξανασχολιάσουμε. Δεν τους χάνουμε, απλά είδε ένα YouTuber που έχει γίνει με αυτόν χαμός το παιδί στο TikTok, στο YouTube. Και θα σας πω ένα χαρακτηριστικό αυτού. Μεγισούλες και μέγι. Νομίζω όσοι τον έχετε δει, γιατί δεν γίνεται να μην τον έχεις δει, καταλάβατε για ποιον λέω. Λοιπόν, πάμε στη συνέχεια του βίντεο γιατί άρχισα να ανοίγω πολύ κουβέντα. Αλλά για να στο θυμίσω, γιατί τώρα σίγουρα με βλέπεις και δεν έχεις κάνει εγγραφή. Κάνε μια εγγραφή και ένα like για να κάνω κι άλλα βιντεάκια. Νάτος ο κύριος που όλοι βλέπαμε. Για αυτόν εδώ που κάνει τα πιο fake βιντεάκια και το έχει ομολογήσει και μόνος του, όχι όσο τους GL Show, εντάξει είπαμε, δεν είναι τόσο καμένος ο άνθρωπος, αλλά είναι λίγο κάπως στα βιντεάκια που κάνει. Είχε κάνει ένα βιντεάκι που δεν θα το σχολιάσουμε τώρα ή μπορεί, θα δω. Είχε κάνει ένα βιντεάκι το παιδί ότι είχε χάσει το κινητό. Να σου πω κύριε ορεινή μέλισσα που σε βλέπουμε και εδώ, ορεινό σκουλίκι όπως λες και εσύ, τότε αφού έχασες το κινητό πώς τραβάς βίντεο, για πες μας. Ένα ερώτημα, βγες δημοσίως άμα δεις αυτό το βιντεάκι και απάντησε μου αυτή την ερώτηση. Πάμε να δούμε ένα short που έχει κάνει για να καταλάβουν και μερικοί όσοι δεν τον ξέρουν για τι μιλάμε. Παιδιά, ισχύει ότι το μέλι είναι ο εμετός της μέλισσας και πάμε να μάθουμε τη μεγαλύτερη αλήθεια. Το μέλι το φτιάχνουν οι μέλισσες είτε από λουλούδια είτε από μικρά εντομάκια που ζουν πάνω στα φυτά και ονομάζεται μελίτομα. Το πεύκο, το έλατο και η βελανιδιά παράγονται από αυτά τα μικρά εντομάκια, δεν έχει καμία σχέση με εμετό και είναι ο χυμός.